καλημερίσω όλους τους γενναίους που είσαστε εδώ αυτή την ώρα. Θέλω να πω ότι η επιλογή του θέματος αυτού έγινε κυρίως από μένα, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα θέμα που μας απασχολεί πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Πρόκειται για την ενδιάμεση θαλασσεμία. Να πω εδώ ότι όταν εγώ έκανα ειδικότητα, η άποψη ήταν ότι όποιος έχει ενδιάμεση θαλασσεμία δεν χρειάζεται να μετακιστεί, δεν θα μετακιστεί ποτέ στη ζωή του. Αυτό είναι το χρόνο να καταλάβουμε πόσο λάθος ήταν. Μας έχει βασανίσει πάρα πολύ με παλιούς ασθενείς, οι οποίοι είχαν την τύχη να έχουν φωτισμένα μυαλά, γιατρούς, τον κύριο Φέσα, ας πούμε, ο οποίος είχε πει ότι εσύ να ξέρεις δεν θα μετακιστείς ποτέ. Τελεία. Το οποίο ήταν ρίση, καταλαβαίνετε, το γουρού, ας πούμε, και επομένως μετά δεν μπορούσαμε να πείσουμε τους πάσχοντες ότι θα χρειαστεί να μεταγγίζονται κάποια στιγμή. Τέλος πάντων, για να μην πολυλογώ, όλα αυτά τα πράγματα εξελίσσονται. Πάρα πολλοί από όσους σήμερα μεταγγίζεστε τακτικά είστε ενδιάμεση ουσιαστικά και βάσει της παλιάς ρίσης αυτής θα έπρεπε να μην μεταγγίζεστε καθόλου, ωστόσο μεταγγίζεστε και ευτυχώς. Και επομένως τα πράγματα αλλάζουν στον χρόνο και θεωρώ ότι είναι ένα θέμα το οποίο έχει ανοίξει και πρέπει να προχωράμε, να το βλέπουμε τα πράγματα πώς εξελίσσονται. Και έχουμε τη χαρά σήμερα να έχουμε δύο εξαιρετικές ομιλίες μαζί μας. Να ομολογήσω την κυρία Κωνσταντίδου, η οποία θα μας αναφερθεί για το τι πρέπει να γίνεται στην ενδιάμεση θαλασσεμία από την παιδική ηλικία. Η κυρία Κωνσταντίδου την ξέρετε όλοι βέβαια, είναι παιδίατρος συντονίστρια διευθύντρια της παιδιατρικής στο Γενικό Νοσοκομείο Παίδων Πεντέλης και θα την ακούσουμε με μεγάλο ενδιαφέρον. Πολλά σας ακούμε. Ευχαριστώ και εγώ, καλημέρα σας. Ευχαριστώ. Καλημέρα σε όλους. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Συγγνώμη γιατί και εγώ λίγο έκανα μια αναστάτωση στο πρόγραμμα. Φαντάζομαι ότι έχω συγχωρεθεί ήδη. Λοιπόν, στη συνέχεια αυτό που είπε η Πρόεδρος για την ενδιάμεση θαλασσεμία, και εγώ θα ήθελα να σας πω σαν παλιά γιατρός ότι λέγαμε όλοι ότι ενδιάμεση είναι, δεν θα μεταγγίζεται, δεν πειράζει. Αυτό δημιούργησε και μια χαλαρότητα, θα το έλεγα εντός εισαγωγικών, και στον παιδιατρικό χώρο. Και θα σας πω στη συνέχεια γιατί. Γιατί έχουμε την εντύπωση ότι κάποια περιστατικά καινούργια αρχίζουν να εμφανίζονται στον παιδιατρικό χώρο που δεν θα όφυλαν. Αυτό μπορεί να είναι και χαλάρωση εκ μέρους των παιδιάτρων, οι οποίοι προσεγγίζουμε την ανεμία αυτών των παιδιών στην παιδική ηλικία. Θα σας θυμίζω λίγο την επιδημιολογία των αιμοσφαιρινοπαθειών. Οι μελέτες είναι λίγες και παλιές, αλλά όλες πάνω σε αυτή της WHO του 2008 αναφέρονται. 7% του παγκόσμιου πληθυσμού είναι φορείς αιμοσφαιρινοπαθειών, περίπου δηλαδή 270 εκατομμύρια. Οι φορείς είναι 1,5% της β' θαλασσεμίας. Περίπου δηλαδή έχουμε 42.500 περίπου β' θαλασσεμία πασχόντων κάθε χρόνο, εκ των οποίων το 50% είναι οι μη μεταγγισιοεξαρτώμενες ή ενδιάμεσες, γιατί υπάρχει και αυτός ο όρος. Τώρα, στην Ελλάδα, ξέρουμε όλοι ότι η ετεροζυγωτία της β' θαλασσεμίας είναι γύρω στο 7,5% και της α θαλασσεμίας γύρω στο 8,5%. Γιατί σας αναφέρω, σας θυμίζω αυτά τα νούμερα? Γιατί δεν είναι σπάνιο με αυτές τις συχνότητες κάποιος να κουβαλάει μέσα στο γονιδιακό του υλικό και την α και τη β' θαλασσεμία, να του λείπουν δηλαδή και β' και α γονίδια. Και τα πράγματα γίνονται έτσι πολύπλοκα κατά τη μελέτη της υπόχρονης μικροκυταρικής ανεμίας στα παιδιά. Διακρίνουμε αυτές τις κύριες μορφές της β' θαλασσεμίας, τη μείζωνα όπως λέμε, που αν δεν μεταγγιστεί στα επίπεδα αιμοσφαιρίνης πέφτουν κάτω από το 5, την ενδιάμεση που κρατάμε 7 με 10, γι' αυτό και λέμε μπορεί να χρειαστεί μεταγγίσεις, μπορεί και να μην χρειαστεί. Το διπλό ετεροζυγότη της αιμοσφαιρινοπάθειας ε με β' θαλασσεμία δεν είναι συχνό στη χώρα μας, αλλά με τις μετακινήσεις των πληθυσμών θα έχει και αυτή μια θέση και στη χώρα μας, και η αιμοσφαιρινοπάθεια AIDS, που και αυτή έχει ένα ευρύ φάσμα στην επίπεδα της αιμοσφαιρίνης, μπορεί να χρειαστεί μεταγγίσεις, μπορεί και όχι. Είναι μια ανεμία η οποία είναι υπόχρωμη, μικροκυταρική. Η παθοφυσιολογία της αποδίδεται στην αιμόλυση και στη μη αποδοτική ερυθροποίηση, και με την ηλεκτροφόρηση βέβαια μπαίνει η διάγνωση, αλλά πολλές φορές χρειαζόμαστε και DNA ανάλυση.
Τώρα αυτή είναι μία εικόνα από την ανασκόπηση του Αντώνη του Κατάμι στο Lancet του 22, που βλέπουμε ότι η μη μεταγγισοεξαρτώμενη ανεμία, όπως τη λέμε διεθνώς, ενδιάμεση είναι ο τίτλος σημερινός της ομιλίας, μπορεί να μην χρειαστεί ποτέ μετάγγιση, μπορεί να χρειαστεί σπανίως, σποραδικά, περιστασιακά, σε περίπτωση δηλαδή χειρουργείου, κοίησης, αλλά και σε κάποιες περιόδους της ζωής, εκ των οποίων η μία σημαντική είναι και η παιδική ηλικία, που ένα άτομο αναπτύσσεται. Βλέπουμε ότι μορφολογικά στο περιφερικό αίμα οι αλλοιώσεις είναι ήπιες, ήπιότερες μάλλον από την μείζωνα που υπάρχει σε ακριβώς δίπλα σχήμα, και κάτω από αυτήν την κλινικο-εργαστηριακή εικόνα κρύβεται ένα ευρύ φάσμα γονιδιακών βλαβών. Αναμενόμενο είναι, αφού έχουμε περίπου 350 μεταλλάξεις σήμερα στη Β αλυσίδα, σε συνδυασμό δηλαδή Β με Α. Όταν έχουμε Β και Α θαλασσαιμία και μας λείπει ένα γονίδιο, η εικόνα γίνεται υπιότερη, όπως ξέρουμε. Όταν όμως έχουμε τριπλασιασμένο Α γονίδιο, η εικόνα γίνεται βαρύτερη, γιατί αλλάζει η ισορροπία επάνω που βλέπετε Α και Β αλυσίδων. Και εδώ θα σταματήσω να σας παρουσιάσω ένα πρώτο περιστατικό, το οποίο ήρθε στην κλινική μας με ένα νήπιο Άρεν 3 ετών, που ήρθε σε εμάς για να διερευνηθεί για αιμολυτική ανεμία. Ήταν ένα παιδί που είχε γεννηθεί με φυσιολογικό τοκετό, με καλό βάρος γέννησης, και το μόνο που ίσως είχε σημασία από το περιγεννητικό του ιστορικό ήταν ότι είχε κάνει ένα νύκτερο που χρειάστηκε φωτοθεραπεία. Ήταν οχρό και ikτερικό, όντως έδειχνε ότι είχε κάνει μια αιμολυτική κρίση. Είχε καλά σωματομετρικά, είπαν 4 εκατοστά πλήνα 2 εκατοστά, φύσιμα με 2 έκτα λόγω της ανεμίας του, και πράγματι είχε χολερηθρίνη αυξημένη, εμέσου τύπου, με αυξημένα ΔΕΚ που έδειχναν εμόλυση, με χαμηλή απτοσφαιρίνη και LDH, και επειδή και εμείς είπαμε επειγόντως να κάνουμε μια κούμψη να δούμε πως είναι αυτοάνωση αιμολυτική, η κούμψη ήταν αρνητική, το ένζυμο φυσιολογικό. Και σε εμάς βέβαια μας έκανε εντύπωση ότι ενώ ο ασθενής μας είχε όντως μια ανεμία 7,2 με 24 αιματοκρίτη, η ανεμία του δεν ήταν νορμόχρωμη και νορμοκυταρική. Το MCV και το MCH, όπως βλέπετε, είναι χαμηλά, ήταν υπόχρωμη και μικροκυταρική. Και είπαμε πως αυτό το παιδί έχει σιδηροπενία, κάναμε φερριτίνη, ήταν φυσιολογική, προχωρήσαμε σε ηλεκτροφόρηση, γιατί ξέραμε ότι το πατέρας του ήταν ετεροζυγότης. Βλέπετε τον πατέρα δίπλα, ο οποίος και αυτός έχει μια υπόχρωμη μικροκυταρική ανεμία με παθολογική ηλεκτροφόρηση. Η μητέρα όμως ήταν φυσιολογική, και εκεί λίγο, αν σταματούσαμε, δεν θα είχαμε διάγνωση. Προχωρήσαμε όμως σε γονιδιακό έλεγχο και πράγματι βρήκαμε ότι ο πατέρας είχε μια κλασική μετάλλαξη της Β θαλασσαιμίας, την IVS 110, και η μητέρα είχε και αυτή μια μετάλλαξη. Άρα το παιδί μας τι ήταν? Ήταν ένας διπλός ετεροζυγότης, άρα ήταν Πάσχο. Επομένως, αυτό που θα ήθελα να πω σε παιδιάτρους κυρίως, αλλά και στους αιματολόγους, γιατί από αιματολόγο ενηλίκων μας ήρθε αυτό το παιδί η αδιερεύνηση αιμολυτικής ανεμίας, είναι ότι στη χώρα μας, που έχουμε αυτή την υψηλή συχνότητα ετεροζυγωτών, χρειάζεται ένα πολύ καλό ιστορικό, μικροσκοπική εξέταση του αίματος, MCV και MCH, και αν η ανεμία είναι υπόχρωμη και μικροκυταρική, τότε θα δώσουμε στο παιδί μια φερριτίνη να δούμε αν πραγματικά είναι σιδηροπενική. Αν δεν είναι σιδηροπενική ή αν δώσουμε σίδηρο και δεν διορθωθεί, πρέπει οπωσδήποτε να προχωρούμε σε ηλεκτροφόρηση, και αν εκεί δεν στον βγει η διάγνωση, θα πρέπει να προχωρούμε στις μέρες μας και σε γονιδιακό έλεγχο. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο μήνυμα, ότι θα πρέπει τέτοιες περιστατικά να διερευνώνται μέχρι την πλήρη προς την κατεύθυνση όλων των μεσογειακών συνδρόμων. Και σε αυτό τον ασθενή βέβαια ξεκίνησε και το ερώτημα, να ξεκινήσω θεραπεία αμέσως, και τι θεραπεία, μεταγγίσεις? Εμείς επιλέξαμε να παρακολουθήσουμε αυτόν τον ασθενή για ένα χρονικό διάστημα, και είδαμε ότι προοδευτικά και οι καμπύλες του ύψους του άρχισαν να πέφτουν. Από την 50η θέση βρέθηκε στη 10η, το ίδιο και για το βάρος του, άρχισε να κάνει αλλοιώσεις από τα οστά, και η διαλυτή υποδοχής τρανσφερίνης που δείχνουν έντονη ερυθροποιητική δραστηριότητα ήταν πραγματικά πολύ αυξημένη. Με αυτό λοιπόν τα κριτήρια, ο ασθενής αυτός ξεκίνησε μεταγγίσεις.
Και βέβαια και βάσει ενδείξεων που υπάρχουν στις οδηγίες του TIF, ότι όταν ας έχουμε αιμοσφαιρίνη πάνω από 7, αν έχουμε οστικές αλλοιώσεις, αν έχουμε πτωχή ανάπτυξη του παιδιού, αν έχουμε εξομιλική αιμοποίηση, δεν χρειάζεται να φτάσουμε και σε εξαιρετικά σε σπάνιες θέσεις εξομιλική αιμοποίηση για να αρχίσουμε. Αρκούν οι παραμορφώσεις του προσώπου ή να φτάσουμε σε κατάγματα, δεν χρειάζεται να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Το παιδί ξεκινάει μεταγγίσεις, γιατί δεν μπορεί να δοκιμάσει και τα άλλα φάρμακα που δίνουμε, όπως θα ακούσετε στη συνέχεια, στους ενήλικες στην ενδιάμεση θαλασσεμία. Το δεύτερο περιστατικό τώρα είναι ένα αγόρι 7 χρονών που ήρθε με μια βαριά ανεμία στα όρια της μετάγγισης, γιατί είχε γρίπη. Η ανεμία του αυτή ήταν μικροκυταρική και υπόχρωμη. Επειδή υπήρχε φόβος να μεταγγιστεί, αμέσως προχωρήσαμε στην ηλεκτροφόρηση και βρήκαμε στην ηλεκτροφόρηση ένα ανώμαλο κλάσμα Χ, 5%. Ήταν και αυτό ένα φυσιολογικό παιδί, είχε κάνει και αυτό ύκτερο στην νεογνική ηλικία, ήταν οχρό και ικτερικό, είχε ένα ύπαρ 3 εκατοστά. Βλέπουμε ότι ο πατέρας είναι φυσιολογικός, έχει φυσιολογική αιμοσφαιρίνη, αιματοκρίτη. Η μητέρα όμως έχει και αυτή μια υπόχρωμη μικροκυταρική ανεμία, όπως είναι και του παιδιού μας, υπόχρωμη μικροκυταρική. Η φερριτίνη του είναι φυσιολογική, άρα δεν είναι σιδηροπενική. Βρήκαμε τα έγκληση στο περιφερικό αίμα. Έτσι λοιπόν, τι ήταν αυτό το περιστατικό? Μια αιμοσφαιρινοπάθεια έτσι, που η μητέρα ήταν μεν ύποπτη, ο πατέρας όμως δεν είχε κανένα στοιχείο από το περιφερικό αίμα που να μας λέει, να μας κατευθύνει ότι και αυτός έχει, του λείπουν κάποια γονίδια. Ήταν ένα παιδί λοιπόν που αυτό μπήκε σε παρακολούθηση, μια αγωγή με φιλισή μόνο και παρακολουθείται στην κλινική μας. Η α-θαλασσεμία, όπως γνωρίζετε όλοι, είναι μια ανεμία η οποία μπορεί να, επειδή έχουμε 4 γονίδια, αν μας λείπει το ένα γονίδιο, όπως βλέπετε στην πρώτη στήλη, μπορεί να μην έχουμε κανένα απολύτως έβριμα από το περιφερικό αίμα. Δεν μπορούμε αυτούς τους φορείς εντός εισαγωγικών που τους λείπει το ένα γονίδιο να τους ανιχνεύσουμε στον γενικό πληθυσμό. Όταν λείπουν τα 2 αλφα γονίδια, τότε πράγματι μπορεί να υπάρχει μια υπόχρωμη μικροκυταρική ανεμία, μπορεί να είμαστε τυχεροί να βρούμε έκλειστο, μπορεί και να μην βρούμε. Και έτσι να χρειάζεται να φτάσουμε μερικές φορές στο μοριακό έλεγχο. Όταν λείπουν και τα 3 πια αλφα γονίδια, τότε είναι μια κλασική αιμοσφαιρινοπάθεια έτσι. Επομένως, το μήνυμα ολοκληρώνεται και με τη δεύτερη παράγραφο που λέει όταν στην ηλεκτροφόρηση δεν προκύπτει β-θαλασσεμία, ο έλεγχος θα πρέπει να ολοκληρώνεται και με μοριακό έλεγχο και για α-θαλασσεμία. Αυτό είναι ένα μήνυμα για μας τους παιδιάτρους, πώς πρέπει να ολοκληρώνουμε τον έλεγχο των ασθενών αυτών. Και για να πω και λίγα λόγια για την παθοφυσιολογία της θαλασσεμίας, θα προχωρήσω μάλλον σε αυτό εδώ καλύτερα το γράφημα, το οποίο μας λέει, μας θυμίζει ότι όλα τα φαινόμενα δημιουργούνται ουσιαστικά από αυτήν την ανισορροπία α και β αλυσίδων που δημιουργούν από τις περίσσιες που υπάρχουν είτε α είτε β αλυσίδων οξυδωτικές ρίζες, οι οποίοι οδηγούν τα κύτταρα στο μυαλό των διαστολών σε απόπτωση, με αποτέλεσμα να έχουμε μια ανεμία η οποία είναι, όπως λέμε, μη αποδοτική ερυθροποίηση, μια αντισυντροπητική ανεμία, αλλά και μόλυνση στην περιφέρεια. Η ανεμία η οποία προκύπτει οδηγεί σε αύξηση της ερυθροποιητίνης, έκπληξη του μυελού των οστών και εξομιλικές αιστείες αιμοποίησης είτε στο σπλήνα αλλά και πολλές φορές και εκτός σπληνός. Επίσης, ακριβώς λόγω της ανεμίας, η παραγωγή της εψιδίνης μειώνεται, έχετε ακούσει ήδη για την εψιδίνη, αυξάνεται η απορρόφηση του σιδήρου, μειώνεται η φεροπορτίνη και έχουμε έτσι αυξημένη απορρόφηση σιδήρου από το έντερο, άρα και οι ασθενείς αυτοί που δεν μεταγγίζονται ακόμα οδηγούνται αργά σε αιμοσιδήρωση. Και εδώ βλέπουμε τις διαφορές που υπάρχουν ανάμεσα στη μη μεταγγισοεξαρτώμενη και την μεταγγισοεξαρτώμενη θαλασσεμία, όπου και εδώ η συσσόρευση του σιδήρου είναι αργή, θα έλεγα, αλλά βασανιστική. Και έτσι λοιπόν θα πρέπει να παρακολουθούμε σε αυτούς τους ασθενείς κάποια κλινικοεργαστηριακά ευρήματα που θα μας δώσουν στη συνέχεια τις οδηγίες ποιος θα μπει σε μεταγγίσεις και ποιος όχι. Καταρχάς, όπως είπαμε, είναι ο βαθμός της ανεμίας. Είναι αν αυτή η ανεμία επηρεάζει
την καθημερινότητα, την απόδοση του παιδιού στο σχολείο, τις δραστηριότητες του παιδιού, πόσο εξεσημασμένη είναι η σπληνομεγαλία, ο ίκτερος που μας δείχνει το βαθμό εμόλυσης, τις σκελετικές ανομαλίες, η φυσιολογική ανάπτυξη. Και εκεί τελικά καταλήγουμε ανάλογα με τα επίπεδα της αιμοσφαιρίνης και στην ανάγκη των μεταγγίσεων. Πώς λοιπόν πρέπει να παρακολουθείτε ένας τέτοιος ασθενής με ενδιάμεση θαλασσαιμία από τον παιδίατρο και φυσικά σε συνεργασία πάντοτε και σε τηλεφωνική επικοινωνία με το αντίστοιχο κέντρο. Παρακολουθούμε τις τιμές αιμοσφαιρίνης, ειδικά σε περιπτώσεις στρες, σε λοιμώξεις, γιατί εκεί μπορεί ένα παιδί να μην μεταγγίζεται, αλλά να χρειαστεί οξέως μετάγγιση. Να καταγράφουμε τη συχνότητα των αιμολυτικών επεισοδίων, αν είναι αιμοσφαιρινοπάθεια AIDS. Να εκτιμάμε κλινικά τον ασθενή όσον αφορά τις οστικές αλλοιώσεις προσώπου, υπατοσπληνομεγαλία. Αξιολογούμε την μείωση των επιπέδων της αιμοσφαιρίνης σε συνάρτηση με τη μεγέθυνση του σπλήνα ανά έτος. Αν μεγαλώνει ο σπλήνας πάνω από 3 εκατοστά κατ' έτος, αυτό δείχνει ότι έχει εξομιλική έντονη αιμοποίηση στο σπλήνα. Αξιολογούμε λοιπόν μετά την ποιότητα ζωής, με τη σχολική απόδοση και την ικανότητα για άσκηση. Αξιολογούμε τις καμπύλες ανάπτυξης. Αν αρχίσει και αλλάζει θέση βάρους και ύψους, θα πρέπει επίσης να αρχίσει μεταγγίσεις. Την ενήμωση σε σχέση με την αστική ηλικία, καρδιολογικός έλεγχος ετησίως, οδηγίες διατροφής, όχι τροφές πλούσιες σε σίδηρο και άμεση εκτίμηση και αντιμετώπιση σε περιπτώσεις λοιμώξεων και αυστηρή εφαρμογή του εμβολιαστικού προγράμματος. Εχθές μίλησα για τα εμβόλια στους ενήλικες, για τα παιδιά δεν θα σας το αναλύσω, θα σας πω μόνο ότι εδώ θα πρέπει οπωσδήποτε οι ασθενείς μας να εμβολιάζονται σε αυτή την χρονική περίοδο για την υπατήτηδα Β, αρχίζοντας ακόμα και από τη βρεφική ηλικία, και οπωσδήποτε θα πρέπει να ολοκληρώνουν και τους εμβολιασμούς τους για αιμόφυλλο της ινφλουέντζας, για το συζευμένο πνευμονιοκόκκου, το οποίο, όπως σας είπα χθες, έρχεται στη χώρα μας και το 20 δύναμο και με 23 δύναμο. Μετά από τα 2 χρόνια μπορεί να κάνει το 23 δύναμο. Παλιά λέγαμε 5, τώρα είναι τα 2 χρόνια που μπορεί να αποδώσει και μετά επανάληψη την 5ετία, εκτός και αν έχει τρεπανοκυταρική νόσο που θα το επαναλάβει στην 3ετία. Και τα 3 εμβόλια του μηνυκιδοκόκκου. Συζευμένο ορομάδος σε, στο έτος επάνω, μηνυκιδοκόκκου ορομάδων A, C, W και Y συζευμένο και μηνυκιδοκόκκου ορομάδος Β πρωτεϊνικό. Αυτά είναι τα εμβόλια τα οποία συνιστώνται στους ασθενείς αυτούς με άματη διαγνώση. Πρέπει να ολοκληρωθεί αυτός ο εμβολιασμός. Δεν θα σας πω λεπτομερώς, αυτές οι οδηγίες υπάρχουν στα εμβόλια και θα κλείσω με άλλες θεραπευτικές επιλογές που υπάρχουν. Δεν θα τις αναλύσω, διότι σπληνεκτομή τώρα κάτω από τα 5 χρόνια δεν κάνουμε. Πρέπει να συντρέχουν ιδιαίτεροι παράγοντες. Να ζούμε σε μια χώρα, ας πούμε, που δεν έχει αίμα να δώσει στους ασθενείς. Υδροξιούρια επίσης στη μικρή ηλικία δεν χορηγούμε. Άρα τι κάνουμε στην παιδική ηλικία? Μεταγγίσεις και παρακολούθηση. Και βέβαια μετά από τα 10 χρόνια αρχίζουμε να έχουμε στραμμένη την προσοχή μας και στην αιμοσιδήρωση, η οποία εμφανίζεται στους ασθενείς και χωρίς μεταγγίσεις, και για την αιμοσφαιρινοπάθεια AIDS πάνω από τα 15, στην αρχή με παρακολούθηση της φερριτίνης, και εφόσον η φερριτίνη μας δίνει κατευθύνσεις για αιμοσιδήρωση, μάλιστα πρέπει να ξέρουμε ότι στους ασθενείς με ενδιάμεση τα επίπεδα της φερριτίνης δεν αντικατοπτρίζουν σωστά το σίδηρο που υπάρχει αποθηκευμένος, οπότε θα πρέπει να προχωρούμε και σε MRI. Φαντάζομαι τον αλγόριθμο αυτό θα τον ακούσετε και από την επόμενη ομιλήτρια και σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Να συνεχίσουμε στο πρόγραμμα και να καλωσορίσουμε την κυρία Παντελίδου, η οποία είναι αιματολόγος διευθύντρια στη μονάδα μεσογειακής ανεμίας στη Πανεπιστημιακή Παθολογική Κλινική του Νοσοκομείου Αγρέπα. Καλώς ήρθατε. Γεια σας. Θα ξεκινήσω γρήγορα για να κερδίσουμε λίγο χρόνο. Θα μιλήσω για την ενδιάμεση θαλασσαιμία στους ενήλικες, με το πολύ ωραίο ερώτημα που θέσατε, είναι τόσο αθώο όσο πιστεύαμε και πώς πρέπει να αντιμετωπίζετε. Η πρώτη περιγραφή της νόσου που χαρακτηρίστηκε σαν ενδιάμεση θαλασσαιμία είναι το 1955.
ήδη έχει υποθεί ότι είναι μια ανεμία μέτριας βαρύτητας και η αναγκαιότητα των μεταγγίσεων μπορεί να είναι είτε περιστασιακές είτε περιοδικές. Φαίνεται όμως ότι πλέον έχουμε αυτόν τον χαρακτηρισμό που βάζει και την ενδιάμεση όπως και την μείζωνα θαλασσαιμία στην κατηγορία ότι δεν είναι πλέον ένα τόσο καλό ύφες νόσημα όσο νομίζαμε μέχρι τώρα. Είναι ετερογενής ομάδα, όπως είπε και η κυρία Κωσταρίδου, προκαλείται ανεμία, δεν είναι αναγκαίες χειρουργικές μεταγγίσεις, έχουμε γονιδιακές διαταραχές που οδηγούν σε μερική καταστολή της παραγωγής της α ή της β σπερίνης. Η κλινική εικόνα είναι ποικίλης βαρύτητας και μπορεί να είναι ποικίλης βαρύτητας όχι μόνο σε διαφορετικούς ασθενείς, αλλά ανάλογα και με τον ίδιο ασθενή κατά τη διάρκεια της ζωής του. Στην παθοφυσιολογία, ξαναλέω και εγώ ότι τα κύρια προβλήματα είναι η μη αποδοτική ερυθροποίηση, η χρόνια ανεμία και η υπερφόρτωση σιτήρου. Ενώ στις κλινικές εκδηλώσεις, ήδη τις έχετε δει, σημειώνω τα έλκη των ποδιών, την πνευμονική υπέρταση, την σπληνομεγαλία, τις εξομιλικές αιστείες αιμοποίησης που υπερέχουν σε σχέση με το τι συμβαίνει στη μεταπτυσιοεξαρτώμενη μεσογειακή ανεμία. Είναι μια πολύ όμορφη διαφάνεια η οποία δείχνει τη συσχέτιση όλων των προηγούμενων που είπαμε. Η αιμοσυντήρωση, η χρόνια αιμολυτική ανεμία και η μη αποδοτική ερυθροποίηση είναι οι κύριοι παράγοντες. Η υπερπηκτική κατάσταση που υπάρχει σε αυτούς τους ασθενείς, θα τη δούμε και στη συνέχεια και σε επόμενη ομιλία, ενώ σημειώνουμε ότι οι καταστάσεις όπως η αύξηση της ηλικίας, η σπληνεκτομή, οι μεταγγίσεις, η αιμοσυντήρωση και η αποσυντήρωση ή το φύλο επηρεάζουν στην εκδήλωση σε διαφορετικά ποσοστά το κάθε ένα από αυτά στην εκδήλωση των κλινικών προβλημάτων που έχουν οι ασθενείς με διάμεση ενήλικες. Το ίδιο και εδώ. Και πάμε στα θρομβωτικά επεισόδια. Έκρινα ότι είναι το κυρίαρχο πρόβλημα το οποίο εμφανίζεται στους ασθενείς με διάμεση θαλασσαιμία και έχουμε να το αντιμετωπίσουμε κατά τη διάρκεια της ενήλικης ζωής τους. Οι μεταγγίσεις, η σπληνεκτομή και η αιμοσυντήρωση δημιουργούν προβλήματα στα αιμοπετάλια, στο ενδοθήλιο και στα παθολογικά ερυθρά, που μέσω διαφόρων παθοφυσιολογικών μηχανισμών δημιουργούν μία θρομβοφιλική κατάσταση με αποτέλεσμα θρόμβωση. Φάνηκε από πολύ παλιές μελέτες σε μεγάλο αριθμό ασθενών που σύγκριναν τα θρομβωτικά επεισόδια μεταξύ ασθενών που μεταγγίζονταν γιατί είχαν μεταγγισοεξαρτώμενη μεσογειακή ανεμία και μη μεταγγισοεξαρτώμενων ασθενών, ότι τα θρομβωτικά επεισόδια που εμφάνιζαν οι δεύτεροι ξεπερνούσαν τις 4 φορές. Ενώ τα επεισόδια αυτά είναι η εντοβάθμιση φλεβοθρόμβωση, η πνευμονική εμβολή και η θρόμβωση της πηλαίας. Βλέπουμε ότι η σπληνεκτομή κυριαρχεί σαν αιτία εμφάνισης θρομβωτικών επεισοδίων. Και ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι ότι παράγονται πολύ ψηλά επίπεδα θρομβίνης. Βλέπετε ότι η καμπύλη ανεβαίνει πολύ περισσότερο σε σπληνεκτομημένους ασθενείς. Άλλοι παράγοντες κινδύνου σε σπληνεκτομημένους ασθενείς που εμφανίζουν θρομβωτικά επεισόδια είναι ο πολύ μεγάλος αριθμός εμπύρινων ερυθρών, ο αυξημένος αριθμός αιμοπεταλίων, παρουσία πνευμονικής υπέρτασης και η απουσία των μεταγγίσεων. Μετά από σπληνεκτομή, περίπου 8 έτη, έχουμε αύξηση των θρομβοεμβολικών επεισοδίων. Στους ασθενείς με ενδιάμεση μεσογειακή παρατηρούμε και την παρουσία σιωπηλών εγκεφαλικών βλαβών σε ψηλά ποσοστά, σε 1 τρίτο περίπου των ασθενών που βρέθηκαν με διάμεση θαλασσαιμία, βρέθηκαν ασυμπτωματικές βλάβες στη μαγνητική εγκεφάλου, ενώ στους περισσότερους από αυτούς οι βλάβες αυτές ήταν πολλαπλές. Πάμε στις καρδιακές επιπλοκές, κυρίως βλάβες στις βαλβίδες. Βλέπετε ότι περίπου η μισή από τους ασθενείς εμφανίζουν βλάβες στις βαλβίδες, ενώ ακολουθεί πάγιση του περικαρδίου και περικαρδίτιδα, καθώς επίσης και ενδοκαρδιακές επασβεστώσεις και σε πολύ μεγάλα ποσοστά πνευμονική υπέρταση. Οι καρδιακές επιπλοκές
είναι λιγότερο συχνές στην ενδιάμεση θαλασσαιμία σε σχέση με τη μείζωνα και ο λόγος είναι ότι η αιμοσυντήρωση σε αυτούς τους ασθενείς υπάρχει μένα, αλλά εμφανίζεται με την πρόοδο της ηλικίας. Οι καρδιακές επιπλοκές σε αυτούς τους ασθενείς οφείλονται στον αυξημένο όγκο παλμού, ενώ σε πολύ ψηλά ποσοστά το κυρίαρχο πρόβλημα που εμφανίζεται είναι η πνευμονική υπέρταση. Και να δούμε λίγα πράγματα για την πνευμονική υπέρταση. Εμφανίζεται σε ασθενείς οι οποίοι έχουν σπληνεκτομή, ψηλό αριθμό πεταλίων, χαμηλά επίπεδα αιμοσφαιρίνης, έχουν προηγούμενο επεισόδιο θρόμβωσης, δεν είναι καλά αποσυντηρωμένοι. Πρέπει να τους παρακολουθούμε με ετήσιο έλεγχο υπερηχογραφικό, σε περίπτωση που έχουμε στοιχεία με αυξημένη ταχύτητα ροής του αίματος στην τριγλόχυνα, πρέπει να προχωρήσουμε σε δεξιό καθετηριασμό και μετά ανάλογα να προχωρήσουμε σε ενέργειες για να βελτιώσουμε την κατάσταση. Σε αυτές τις ενέργειες είναι η έναρξη μεταγγίσεων, είναι η έναρξη αποσυντήρωσης σε περίπτωση που ο ασθενής είναι αιμοσυντηρωμένος βαθιά και επίσης αντιπληκτικής αγωγής. Αυξημένος όγκος παλμού και αυξημένες πνευμονικές αντιστάσεις σε αυτούς τους ασθενείς είναι η παθοφυσιολογία και φαίνεται ότι οι μεταγγίσεις, η αποσυντήρωση και η λήψη υδροξιουρίας ελαττώνουν την εμφάνιση πνευμονικής υπέρτασης. Εξομιλικές αιστείες αιμοποίησης. Ενεργοποιούνται οι θέσεις αιμοποίησης της εμβρυϊκής ζωής λόγω μη αποδοτικής ερυθροποίησης και βαριάς ανεμίας. Πολύ ψηλότερα τα ποσοστά σε ασθενείς με ενδιάμεση από ό,τι σε μεταγγιζόμενους ασθενείς. Η εντόπιση φτάνει σε ένα ποσοστό μέχρι και 15% παρασπονδυλικές θέσεις, οι οποίες είναι ιδιαίτερα επικίνδυνες γιατί μπορούν να προκαλέσουν νευρολογικά συμπτώματα. Παράγοντες κινδύνου, άρεν φύλλο, η μεγαλύτερη ηλικία και τα χαμηλά ποσοστά της αιμοσφαιρίνης ΕΦ, η αντιμετώπιση, ακτινοθεραπεία, πρόγραμμα μεταγγίσεων και μάλιστα υπερμεταγγίσεων, χορήγηση υδροξιουρίας και σπανίως χειρουργία. Οι οστικές βλάβες προκύπτουν από την αυξημένη αιμοποιητική δραστηριότητα του μυελού. Η έναρξη των μεταγγίσεων σε νεαρή ηλικία καταστέλει αυτή τη δραστηριότητα του μυελού, οπότε μπορούμε να αποφύγουμε αυτού του είδους τις οστικές βλάβες, ενώ τα έλκη ποδιών είναι ένα συχνό πρόβλημα, το οποίο είναι η αιτία πολλές φορές να μας αναγκάσει να ξεκινήσουμε μεταγγίσεις και σχετίζονται με υποξία από τη χρόνια ανεμία, φλεβική στάση λόγω της δεξιάς καρδιακής ανεπάρκειας και της υπατικής βλάβης. Η αιμοσυντήρωση. Είδατε το μηχανισμό υπερφόρτωσης σιδήρου. Μέσω αυτού του μηχανισμού, αυτό το οποίο κυρίαρχα συμβαίνει, είναι ότι έχουμε εναπόθεση μεγάλων ποσοτήτων σιδήρου στο ύπα, με όλα τα επακόλουθα. Σημειώνω εδώ την συμμετοχή διαφόρων άλλων παραγόντων σε αυτή την πτώση της εψιδίνης και την αύξηση της φεροπορτίνης, γιατί αποτελούν στόχους για μελλοντικές θεραπείες. Και το ενδιαφέρον που συμβαίνει σε αυτές τις καταστάσεις είναι ότι ο σίδηρος εναποτίθεται στα υπατοκύτταρα σε αντίθεση με την εναπόθεση σιδήρου στα μακροφάγα που συμβαίνει σε μεταγγισιοεξαρτώμενους ασθενείς. Υποεκτίμηση του φορτίου σιδήρου σε σχέση με τη φερετίνη ήδη έχει υποθεί από την προηγούμενη ομιλήτρια. Βλέπουμε εδώ χαρακτηριστικά ότι η ποσότητα σιδήρου, μια φερετίνη η οποία σε έναν μεταγγισιοεξαρτώμενο είναι στο 2.700 με ένα leak στο 12, το αντίστοιχο leak σε έναν ενδιάμεσο μπορεί να μας δώσει μια πολύ χαμηλή τιμή φερετίνης. Αυτό το θυμόμαστε πάντα, γιατί η φερετίνη είναι σημαντικά χαμηλότερη σε ασθενείς με ενδιάμεση θαλασσαιμία από ότι σε ασθενείς με μείζωνα και παρόμοιες τιμές leak. Και βλέπουμε ότι οι υψηλές τιμές της ποσότητας σιδήρου στο ύπαρ πάνω από 5 σχετίζονται με αυξημένο κίνδυνο επιπλοκών, θρομβώσεων, πνευμονικής υπέρτασης, οστεοπόρωσης, γι' αυτό και πρέπει να αντιμετωπίζονται, και αυτό θέτει τις ενδείξεις για έναρξη αποσυντήρωσης στους ασθενείς με διάμεση. Πάμε στην ανεμία. Φάνηκε και σε πρόσφατες μελέτες ότι η ανεμία σε ασθενείς με διάμεση θαλασσαιμία σχετίζεται με αύξηση της θνησιμότητας, έκπτωση της ποιότητας ζωής, αυξημένη θνητότητα.
μεγαλύτερη επισκεψιμότητα σε δομές υγείας και μεγαλύτερο κόστος οικονομικό. Φάνηκε και σε μελέτες, βλέπουμε εδώ πόσο καλύτερη είναι η επιβίωση ασθενών οι οποίοι έχουν καλύτερες αιμοσφαιρίνες, πάνω από 10 και εδώ, σε σχέση με ασθενείς οι οποίοι έχουν χαμηλότερες τιμές και ως προς τη θνητότητα και ως προς τη θνησιμότητα, ως προς την εμφάνιση επιπλοκών. Επίσης, οι επιπλοκές σχετίζονται και με την ηλικία, φαίνεται σε αυτή την καμπύλη, ενώ εδώ σε μια πρόσφατη μελέτη συμμετείχαν και ελληνικά κέντρα, φαίνεται ότι τα κύρια προβλήματα που εμφανίζουν οι ασθενείς με την πάροδο της ηλικίας με ενδιάμεση είναι τα καρδιακιακά και η λιπατική νόσος και βέβαια αυτά σχετίζονται, η επιβίωση σχετίζεται πάλι με την παρουσία ή όχι μεταγγίσεων, καθώς επίσης και αποσυβίωσης. Θεραπευτικές παρεμβάσεις. Υπάρχουν οι κλασικές θεραπείες με μεταγγίσεις ερυθροκυτάρων, σπληνεκτομή, αποσυβίωση, η αντιμετώπιση ειδικών επιπλοκών της νόσου, όπως είπαμε της πνευμονικής υπέρτασης, των θρομβώσεων ή των εξομοιελικών αιστείων αιμοποίησης. Τα άτονα έλκη, είπαμε, τα αντιμετωπίζουμε με μεταγγίσεις, χορήγηση υδροξιουρίας, δερματικών μοσχευμάτων, αν χρειάζεται αποσπλαστικού. Οι ενδοκρινοπάθειες χρειάζονται οπωσδήποτε εντατική αποσυβίωση και όποτε χρειαστεί ορμονική υποκατάσταση, όπως και η οστική νόσος χρειάζεται υπερμεταγγίσεις και αποσυβίωση. Η κοίηση αντιμετωπίζεται συνήθως με μεταγγίσεις όταν αυτές χρειάζονται. Οι ενδείξεις για μετάγγιση στους ενήλικες μπορεί να είναι περιστασιακές, όπως είπαμε σε μια χειρουργική επέμβαση ή κοίηση, μπορεί να είναι συχνές όταν έχουμε πτωτική τιμή της αιμοσφαιρίνης, κυρίως το βλέπουμε με την αύξηση ηλικίας, πολύ μεγάλη αύξηση του μεγέθους του σπληνός και προληπτικές σε ασθενείς οι οποίοι εμφανίζουν πνευμονική υπέρταση, ένα θρομβωτικό επεισόδιο, εξομοιελική αιμοποίηση ή άτονα έλκη ποδιών. Σπληνεκτομία αποφεύγουμε να κάνουμε, παρόλα αυτά μερικές φορές μπορεί να είναι αναγκαίο αυτό, όταν έχουμε λευκοπενία, θρομβοπενία, προκαλεί σημαντικά προβλήματα λόγω υπερσπληνισμού ή όταν έχουμε μαζική σπληνομεγαλία η οποία προκαλεί κίνδυνο για ρήξη σπληνός. Όμως οι μεταγγίσεις δεν είναι άμυρες κινδύνων. Θα πω λίγα πράγματα για τις επιβραδυνόμενες ανοσολογικές αντιδράσεις μετά από μετάγγιση που τώρα στους ενήλικες ασθενείς μας δημιουργούν αρκετά προβλήματα. Αυτά τα φαινόμενα μπορούν να εμφανιστούν και 24 ώρες μετά από μετάγγιση. Οφείλονται σε μια αναμνηστική αντίδραση του δέκτη σε ξένα ερυθροκυταρικά αιτιώνα στα οποία είχε εκτεθεί κάποια στιγμή στη διάρκεια της ζωής του, είτε ήταν αυτοκοίηση είτε κάποια προηγούμενη μετάγγιση. Πρέπει να τα αναγνωρίζουμε. Πιο συχνά εμφανίζουν τέτοια επεισόδια ασθενείς οι οποίοι δεν μεταγγίστηκαν πολύ συχνά, έχουν υποβληθεί σε σπληνεκτομή και είναι απαντητές, όπως τους λέμε, βάσει κάποιων γονιδιακών δεδομένων. Πρέπει να το ξέρουμε και πρέπει να επιλέγουμε συγκεκριμένες μονάδες για να τους μεταγγίσουμε. Και πολλές φορές χρειάζεται να κάνουμε και μοριακή τυποποίηση αυτών των ασθενών για να ξέρουμε ακριβώς ποιος είναι ο μοριακός φαινότυπός τους. Το σύνδρομο υπερεμόλυσης είναι μια κατάσταση που μας ανησυχεί ιδιαιτέρως, είναι μια υποκατηγορία της επιβραδυνόμενης αιμολυτικής αντίδρασης, είναι δυνητικά απειλητική για τη ζωή και την αναγνωρίζουμε γιατί έχουμε σοβαρή ενταγκιακή αιμόλυση, απότομη πτώση των δικτυοερυθροκυτάρων και μετά από μια μετάγγιση βλέπουμε ταχεία επιδείνωση της αιμοσφαιρίνης, ενώ θα έπρεπε να αυξηθεί αυτή. Έτσι λοιπόν, στους ασθενείς με ενδιάμεση μεσογειακή πρέπει να φροντίζουμε να τους μεταγγίζουμε προφυλακτικά σύμφωνα με το φαινότυπο ρέζους. Αν υπάρχουν αντισώματα, να τα σεβόμαστε και επίσης μετά την ανάπτυξη ενός ή περισσότερων αντισωμάτων να μεταγγίζουμε σύμφωνα με τον εκτεταμένο τους φαινότυπο. Παλιά μελέτη, η Optima, με περίπου 600 ασθενείς από αυτές τις χώρες, κυρίως Ασία και Ιταλία, μας έδειξε τις επιπλοκές της ενδιάμεσης θαλασσεμίας.
Εκεί επισημαίνεται ότι η ηλικία πάνω από 35 και η σπλεκτομή προδιαθέτουν για εμφάνιση θρόμβωσης, ενώ η αιμοσφαιρίνη πάνω από 9 και οι μεταγγίσεις ελαττώνουν τον κίνδυνο για θρόμβωση. Οι μεταγγίσεις συνδέονται με αυξημένο κίνδυνο ενδοκρινοπάθειας, αλλά είναι κάτι το οποίο μπορεί να αντιμετωπιστεί, ενώ φάνηκε ότι η χρήση χειρικής θεραπείας μειώνει τον κίνδυνο για πνευμονική υπέρταση, καθώς και άλλες επιπλοκές του νοσήματος. Ασθενείς οι οποίοι παίρναν χειρική θεραπεία, υδροξιουρία και μεταγγίσεις είχαν λιγότερους κινδύνους επιπλοκών, εμφάνιση επιπλοκών, περίπου υποτριπλασιασμό τους. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια συσχέτιση της ανεμίας και της αιμοσυντήρωσης σε σχέση με τη θνητότητα σε ασθενείς με ενδιάμεση. Η αιμοσφαιρίνη κάτω από 10 συνδέεται με 7πλάσιο κίνδυνο θνητότητας, ενώ η φερριτίνη πάνω από 800 περίπου με 10πλάσιο κίνδυνο θνητότητας. Τελειώνω με τις νέες θεραπευτικές παρεμβάσεις, οι οποίες στοχεύουν στην διόρθωση της ανισορροπίας των αλύσεων αιμοσφαιρίνης, που είπαμε ότι είναι βασικός παθοφυσιολογικός μηχανισμός, είτε με γονιδιακή θεραπεία και τη διόρθωση, είτε με επαγωγή της αιμοσφαιρίνης ΕΒ, στη βελτίωση της μη αποδοτικής ερυθροποίησης με το γνωστό Luspatercept που παγιδεύει το συνδέτη του υποδοχέα της ακτιβίνης, με την επαγωγή της πυρουβικής κοινάσης ή την αναστολή JAK, που είναι ουσίες που δοκιμάζονται σε κλινικές μελέτες τώρα, καθώς επίσης και με ουσίες οι οποίες ρυθμίζουν την κινητική του σιδήρου. Επίσης, κλινικές μελέτες είναι σε δοκιμή για αυτές τις ουσίες. Εδώ είναι η μελέτη Luspatercept, η μελέτη Beyond, πρόσφατα δημοσιευμένη. Μέσω αυτής δόθηκε η έγκριση για τη χορήγηση του Luspatercept σε ασθενείς με ενδιάμεση θαλασσαιμία που στόχο έχει την αύξηση της αιμοσφαιρίνης. Όπως βλέπετε, πολύ ψηλό ποσοστό ασθενών, 77%, πέτυχε να ανεβάσει την αιμοσφαιρίνη κατά περίπου 1 γραμμάριο. Στόχευση ιδιαίτερα ευχάριστη για μας που θεραπεύουμε τους ασθενείς με ενδιάμεση και βλέπουμε προβλήματα τα οποία προκύπτουν από τις μεταγγίσεις. Και σε αυτό το τελευταίο slide επισημαίνω το ποιο θα είναι το μέλλον στην αντιμετώπιση της ενδιάμεσης θαλασσαιμίας, όπου εκτός από την αποσυντήρωση που μέχρι τώρα βλέπαμε, σε αυτό εδώ το σημείο της διαφάνειας, τώρα πλέον θα έχουμε στην διάθεσή μας τα επόμενα χρόνια πολύ περισσότερα φάρμακα που στοχεύουν την μη αποδοτική ερυθροποίηση, που στοχεύουν την κινητική του σιδήρου, συν την αποσυντήρωση, και νομίζουμε ότι αυτό θα δώσει καλύτερη ποιότητα στους ασθενείς μας, καλύτερη ποιότητα ζωής στους ασθενείς μας, και με αυτό σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ για την ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Οπότε μπορούμε να περάσουμε σε ερωτήσεις. Υπάρχει κάποια ερώτηση από το σχόλιο? Παρακαλώ. Για τις πολύ εμπεριστατωμένες παρουσιάσεις. Δεν είναι παρατήρηση, απλώς εκ μέρους της Διεθνούς Ομοσπονδίας Θαλασσαιμίας θα ήθελα να πω ότι έχουμε ήδη εκδώσει ένα βιβλίο αποκλειστικά αφιερωμένο στην διάμεσο β' θαλασσαιμία, γιατί πράγματι είναι μια πολύ υποβαθμισμένη κατάσταση σε σχέση με τη διαχείριση και τα μηνύματα είναι τόσο για τα άτομα, αλλά και για τους γιατρούς που παρακολουθούν αυτά τα άτομα και την ένταξή τους στην συχνή παρακολούθηση. Και σε λίγες εβδομάδες θα έχουμε ακόμη ένα εγχειρίδιο για την α-θαλασσαιμία, γιατί πραγματικά τώρα έχουμε συσσωρευτεί πολύ επιστημονική τεκμηρίωση για αυτά. Και έτσι θα ήθελα να το περάσω αυτό το μήνυμα και συγχαρητήρια και πάλι. Ευχαριστούμε πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που ακούω για την α-θαλασσαιμία, γιατί είναι ένα πρόβλημα υποτιμημένο. Δηλαδή, πραγματικά φέρνει σε αδιέξοδο τον γιατρό, τον παιδίατρο που βάζει τη διάγνωση στην αρχή. Δεν έχει ακριβώς τι να πει στους γονείς με την έννοια πώς θα εξελιχθεί το παιδί σας, είναι άρρωστο, δεν είναι άρρωστο. Συνήθως τους έχει περάσει ότι δεν είναι άρρωστο παιδί. Έχει τη δυσκολία να τους πεις ότι ξέρετε έχει ένα νόσημα που θα το έχει για όλη τη ζωή και ενδέχεται να αντιμετωπίσουμε κάποια προβλήματα. Αυτό σχεδιάζουμε.
Άρα με αυτή σας την κίνηση νομίζω μας διευκολύνεται πάρα πολύ. Εγώ τουλάχιστον έχω βρεθεί πάρα πολλές φορές σε δύσκολη θέση, γιατί δεν έχει κάτι. Όταν αρχίζει και μπαίνει το θέμα να έχει και ένα βαθμό αναπηρίας που δίνεται μέσω του το ότι είναι Πάσχων, τότε αρχίζει και μπαίνουν οι γονείς στη διαδικασία. Γιατί αναπηρία, τι είναι αυτό, πώς γίνεται, και πάρα πολλά θέματα που θα λύσετε νομίζω με αυτό το βιβλίο. Αισιοδοξώ. Καλημέρα. Πηγαίνω ένα βήμα πίσω σε σχέση με την κυρία Κωνσταρίδου. Στον προηγνητικό έλεγχο, η μητέρα είναι Α0. Ο πατέρας έχει αιματολογικά ευρήματα φυσιολογικά. Τι θα κάνουμε? Τα φυσιολογικά αιματολογικά ευρήματα στον πατέρα δεν αποτελείται ένα μήκο ένα γονίδιο. Τι θα κάνουμε? Ωραία, να κάνουμε το προηγνητικό έλεγχο. Τι θα πούμε στους γονείς? Διακοπή ίσως, δικιά τους υπόθεση. Έτσι. Ή, αλλά το να βρεθώ ξαφνικά με ένα παιδί με άρθρα θαλασσεμία, νομίζω πρέπει να το προλάβουμε εμείς. Αυτό είναι η δικιά μου άποψη. Τυπικά βέβαια δεν γίνεται έτσι. Δεν ελέγχουμε πάρα πολύ. Όπως δεν ελέγχουμε διπλασιασμό α, το γνωρίζουμε τυχαία όταν το ψάξουμε λίγο παραπάνω. Και έχουμε ετερόζυγους, διπλούς με διπλασιασμό α, το οποίο έχουν την ίδια εικόνα, η χειρότερη εικόνα, και βρισκόμαστε στην ενήλικο σχέδιο ζωή να αντιμετωπίζουμε αυτά. Εγώ συμφωνώ μαζί σας. Πρέπει να ολοκληρώσουμε τον έλεγχο. Πρέπει οι γονείς πριν να αποκτήσουν το παιδί, άσχετα αν δεν υπάρχουν σαφείς οδηγίες εξπέρασης, να γνωρίζουν ότι πράγματι και οι δύο γονείς είναι υγιείς, τον κίνδυνο που έχουν, ή ότι περιμένουν να αναμένουν ένα παιδί το οποίο να είναι Πάσχων, και από εκεί και πέρα είναι δικό μας χρέος να φτάσουμε, και το είπα στο μήνυμά μου, ότι να φτάνουμε μέχρι το μοριακό έλεγχο. Ο μοριακός έλεγχος θα πρέπει όμως να αποζημιώνεται. Αποζημιώνεται, εγώ γράφω τουλάχιστον. Ναι, τα αλφα, ας πούμε, αν δεν έχει καμία ένδειξη. Θα το στείλεις να το κάνεις. Όταν ο ένας γονέας έχει υπόφρονη μικροταρική αδαιμία και έχει με τα ευρήματα και μόνο αυτά, μπορεί να κάνεις και στον άλλο γονέα. Εγώ τουλάχιστον τα έλεγχο με μοριακό έλεγχο, ο οποίος συνταγογραφείται, γίνεται στο χορέμιο. Γεια σας. Εγώ είμαι μητέρα παιδιού που τελικά μάλλον ήμουν ο κρυφός γόνος από αλφα θαλασσεμία. Ήμουν το παράδειγμα μάλλον του μπαμπά του 7χρονου αγοριού που είχε πολύ φυσιολογική γενική αίματος και δεν φαινόταν ποτέ. Θέλω να ρωτήσω ένα πρώτο. Με μια απλή ηλεκτροφόρηση, πριν τεκνοποιήσω, θα μπορούσα να διαπιστώσω ότι είμαι όχι? Αυτό σημαίνει. Μου κόβει όλο το υπόλοιπο. Και τι έκανα. Εκεί είναι η παγίδα, να το πω έτσι. Και επίσης η παγίδα είναι όταν κάποιες φορές δεν βρίσκουμε απλούστερα πράγματα. Πρέπει να πάμε στην άλλη που είναι πιο δύσκολη. Μια ετερόζυγη. Όταν πάει και κάνει τον έλεγχο μια μητέρα με σιδηροπενία, δεν θα βρεθεί η ετερόζυγη και θα το χάσουμε. Αυτό έχει σε μένα η γενική αίματος ήταν άπτεστη, δεν υπήρχε ούτε μία τιμή καμία. Κάποια στιγμή διάβαζα μετά ότι αυτό είναι πολύ ύποπτο, ότι θα πρέπει ίσως να ψαχτεί τελικά πόσο φυσιολογικός μπορεί να είναι τόσο τέλειος αυτός ο οργανισμός πια. Σωστό. Ένα αυτό. Και επίσης, εφόσον ήξερα για το σύζυγο ότι ήταν ετερόζυγος φορές της αλφα θαλασσεμίας και επέμενα για DNA, δεν κρίθηκε από τον γιατρό τότε, το νοσοκομείο που πήγα να κάνω την πληροφόρηση. Έλεγε τώρα όλες τις περιπτώσεις θα στέλνουμε για τελικά, να μην σας τα πολυλογώ, έχουμε δημοσιεύσει το... Γιατί μπορεί η κυρία Κωνσταντίνου να το κάνει και να το στέλνει. Πολύ χειροκίνημενοι για να κάνουμε αυτή τη διαδικασία σε αυτές τις περιπτώσεις. Να ολοκληρώσω μόνο και σας δίνω αμέσως. Αυτή τη στιγμή, εγώ έχω μεταμοσχεύσει το παιδί. Είχε ξεκινήσει τακτικές μεταγγίσεις από την ηλικία των 5,5 και μετά, που τότε ανακαλύφθηκε η πάθηση. Άρχισε πάρα πολύ να φανεί τι τελικά υπήρχε. Ξεκινήσαν τακτικές μεταγγίσεις λόγω κάποιες καρδιακές, δεν λέω και σωστά τη λέξη τώρα. Ναι. Και αποφασίστηκε αυτό. Αυτή τη στιγμή είναι μεταμοσχευμένος και πάει πάρα πολύ καλά 5 χρόνια τώρα, αλλά ευχαριστώ. Απλώς ήθελα να πω, εκεί που δεν εγκρίνεται ο μοριακός έλεγχος για αλφα,
μπορεί να σε καθοδηγήσει πάρα πολύ, όχι τα έγκλειστα τα βρίσκεις και δεν τα βρίσκεις, αλλά επειδή η Α2, όπως ξέρουμε, είναι Α2 Δ2, έτσι. Όταν έχεις έλλειψη και των 2α γονιδίων, καμιά φορά βλέπεις την Α2 να είναι 1, το έδειξε στη διαφάνεια, δεν επέμεινα, δηλαδή και από την ηλεκτροφόρηση, μαζεύοντας όλα τα ευρήματα, κάποια μικροκυτάρωση, κάποια υποχρωμία που μπορεί να έχει, μαζί με την ηλεκτροφόρηση, που η Α2 είναι χαμηλή. Η Α2 είναι το πρώτο σημάδι. Δεν θεωρούμε δηλαδή ότι και από την ηλεκτροφόρηση δεν μπορούμε να βγάλουμε συμπέρασμα αν κάποιος είναι ύποπτος. Ναι, το υποψιαζόμαστε και αν πιαστούμε από αυτό, μπορεί να πει το λεωφοριακός έλεγχος πια είναι επιβεβαιωμένος. Εγώ είμαι σύζυγος θαλασσινικού. Πριν από 20 χρόνια είχα κάνει πτυχιακή πάνω στις θαλασσεμία, αιμοσφαιρινοπάθειες κλπ. Είχα διαπιστώσει τότε από τα λίγα ελάχιστα στοιχεία που υπήρχαν, όχι εντός Ελλάδος, αλλά επειδή συμμετείχα σε συνέδρια, είχα επαφή με ανθρώπους στο εξωτερικό, είχα διαπιστώσει ότι στην Ελλάδα αυτή την εποχή θα αρχίσουμε να έχουμε πρόβλημα με την α-θαλασσεμία. Έχει πολύ περισσότερες μεταλλάξεις από τη Β. Δεν υπάρχει κανένα στατιστικό στοιχείο, τουλάχιστον τότε δεν υπήρχε τίποτα. Δεν έχουμε καν καταγραφή, γιατί δεν έχουμε ακόμα τις μεθόδους να κάνουμε τον έλεγχο, αυτό που λέγατε πριν. Πώς δηλαδή, εγώ όταν ήθελα να δω αν το παιδί μου θα πάσχει, εγώ είχα μια σιδηροπενική ανεμία και μια αυξημένη πρίκη και δεν μπορούσαν να μου πούνε τι έχω, αν έχω. Έφτασα στο μοριακό έλεγχο με δική μου πρωτοβουλία, μετά από πολλές και άλλες εξετάσεις, από την ηλεκτροφόρηση δεν φαινότανε. Θα πρέπει να προταθεί νομίζω από τους γιατρούς και από την Ομοσπονδία Θαλασσεμικών να ορίσουν ένα πρωτόκολλο, να ελέγχεται όπως ελέγχεται για τη Β, να ελέγχεται πλέον και για την Α. Γιατί σε μια δεκαετία από τώρα θα έχουμε σοβαρότατο πρόβλημα με την Α. Και πρέπει να ξεκινήσουμε από τώρα να κάνουμε κάποια πράγματα. Αυτή είναι η δική μου άποψη και πρόταση. Εντάξει, τερματολογικά, όταν εκπαιδευτεί κάποιος και υπάρχει κάποια ένδειξη ότι μπορεί να υπάρχει θέμα στην Α, το ελέγχουμε. Ένδειξη είναι δύσκολο να φανεί όμως. Πολλές φορές, πρώτον αυτό και δεύτερον, δεν φτάνει και στα πιο έμπειρα χέρια, ας πούμε, μια απάντηση. Είτε ηλεκτροφόρηση, είτε γενικής αίματος. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τι εννοώ, δεν είναι όλοι τόσο πολύ με περιστατωμένες γνώσεις για τόσο λεπτά θέματα και επειδή η Α πραγματικά δύσκολα ελέγχεται και μοριακά. Δηλαδή και οι ίδιοι οι βιολόγοι που κάνουν τον έλεγχο, λένε πείτε, που ξέρουμε τις μεταλλάξεις, τα ψάχνουμε κτλ. Τώρα γίνεται και whole genome sequencing, ας πούμε, και βρίσκουν και μεταλλάξεις που ίσως δεν τις υποψιάζονταν. Στην Α όμως είμαστε λίγο πίσω, έχω την αίσθηση και μοριακά βιολογικά. Δηλαδή πραγματικά τους δυσκολεύει, γιατί ακριβώς είναι πάρα πολλές οι περιπτώσεις, είναι πάρα πολλές οι ελλείψεις που μπορεί να υπάρξουν. Δεν είναι μια ας πούμε σημειακή μετάλλαξη που τη βρίσκουμε εύκολα για την vida. Σε αυτό υπάρχει θέμα σοβαρό. Δεν ξέρω αν μέσω πρωτοκόλλου μπορεί να γίνει κάτι κεντρικά, όπως λέτε και θεσμικά, αλλά αυτό είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Νομίζω ότι δεν θα το λύσουμε εδώ. Να ευχαριστήσω όλους πάρα πολύ για την προσοχή σας. Αφού είναι η Βάνα, πρασάνια λιμία. Αρχικά, απλά να το πω από την εμπειρία μας εμείς στο Κάνουμε Αγία Σοφία, γιατί κατεξοχήν ασχολούμαστε με αυτό. Θέλω να πω ακριβώς αυτό, ότι πρέπει να είναι έμπειρος αυτός που θα βλέπει τις γενικές αίματος, τις ηλεκτροφορήσεις, γιατί έχουμε πιάσει άπειρα περιστατικά που ξεφεύγουν πανελλαδικά. Όχι μόνο για την Α, για διάφορες μεταλλάξεις, για διπλές ετεροζυγωτίες, για πάρα πολύ. Άρα, για μένα έχει σημασία η εκπαίδευση και ποιος το δουλεύει και ποιος το βλέπει το δείγμα και ποιος θα αποφασίσει να το στείλει μετά και στο μοριακό και πώς θα διαβάσει και το μοριακό. Ακόμη και τα έγκλειστα που λέμε, γιατί δεν μπορείς να πεις δεν έχει, μπορείς να πεις δεν αντιβρέθησα, δηλαδή δεν μπορείς να πεις δεν έχει. Οπότε, ναι, νομίζω ότι είναι... δεν θα χαθεί σε έμπειρα χέρια, εκτός και είναι κάποια πια καινούργια παραλλαγή. Να δώσουμε το λόγο στο επόμενο Προεδρείο και στην επόμενη τράπεζα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.